Έχει πολύ μεγάλη σημασία να επιλέγουμε τροφές υψηλής ποιότητας όταν οι καιρικές συνθήκες δεν βοηθούν και ειδικά όταν μας περιτριγυρίζει κάποιο κρυολόγημα ή ήδη είμαστε κρυωμένοι. Συγκεκριμένα χρειαζόμαστε πολλά φρούτα και λαχανικά και κυρίως αρκετή βιταμίνη C που έχει αποδειχθεί ότι προστατεύει από το κοινό κρυολόγημα και τη γρήπη και βοηθάει στο να την αντιμετωπίσουμε. Βιταμίνη C έχουν τα λαχανικά όπως πιπεριές, πολύχρωμες, φρούτα όπως ακτινίδια, φράουλες, που βέβαια τώρα είναι ακόμα λίγο δυσέβρετες, πορτοκάλια, λεμόνι, grapefruit. Βιταμίνη C μπορεί να έχουν και άλλες τροφές όπως είναι το μπρόκολο, αλλά όταν μια τροφή βράζεται δεν έχει νόημα να ελπίζουμε ότι θα πάρουμε βιταμίνη C από εκεί. Άρα μιλάμε για ομές τροφές, φρούτα και λαχανικά. Χρειάζεται να παίρνουμε μεγάλη ποσότητα από αυτές, τουλάχιστον 2-3 μερίδες την ημέρα, και ειδικά αυτοί που είναι καπνιστές πρέπει να παίρνουν και διπλάσια ποσότητα. Επίσης μεγάλη σημασία έχει καλή ενυδάτωση, αρκετό νερό, ζεστά ροφήματα, σουπίτσες, η καλή πρόσληψη πρωτεΐνης, ελαφρύ φαγητό όμως, χωρίς μπαλαμπαχαρικά, χωρίς πολλά λιπαρά, κοτόπουλο, ψάρι, ειδικά το ψάρι με τις βιταμίνες και τα λιπαρά ουσία που έχει βοηθάει πάρα πολύ στο να προασπίσει τον οργανισμό στις ιώσεις, και βέβαια να προστατευτούμε από το κρύο και την επαφή με το κρύο και να προσπαθούμε να κρατάμε το σώμα ζεστό και τα ροφήματά μας να είναι ζεστά. Έτσι προστατεύουμε και το λαιμό μας και το σώμα μας. Δηλαδή πολύ... πέρα των θερεπτικών αξιών... Μετράει και η θερμοκρασία του φαγητού. Ναι, καλό είναι να μην τρώμε κρύα φαγητά, να τρώμε φαγητά που είναι σε υψηλή ή τουλάχιστον μέτρια θερμοκρασία. Επίσης, πολύ μεγάλη σημασία έχει και να τρώμε φαγητά τα οποία είναι συμπυκνωμένα σε βιταμίνες. Όταν είμαστε άρρωστοι, πολλές φορές έχουμε ανορεξία και αυτό δεν βοηθάει να αντιμετωπίσουμε την όποια ασθένεια μας καταβάλει. Μια χούφτα ξηρή καρπή ή μια χούφτα αποξηραμένα φρούτα, μια χούφτα σταφίδες, βοηθάει πάρα πολύ γιατί είναι πολύ συμπυκνωμένα και σε θερμίδες βέβαια, αλλά και σε βιταμίνες. Και μιλάμε για πάντα ανάλατους ξηρούς καρπούς, ώστε να απορροφήσουμε τις βιταμίνες. Πολύ μεγάλη αξία έχει και ο σίδηρος, ειδικά στα παιδιά και στις μεγαλύτερες ηλικίες που έχουν πολύ μεγάλες ανάγκες σε σίδηρο, έχει πολύ μεγάλη αξία. Σίδηρο, καλή πηγή σιδήρου είναι το κόκκινο κρέας, είτε μοσχάρι είτε χοιρινό, πολύ καλή πηγή σιδήρου. Δεν είναι τόσο πολύ το κοτόπουλο και το ψάρι, άρα χρειαζόμαστε και το κόκκινο κρέας τους χειμερινούς μήνες. Και καλή πηγή σιδήρου είναι και οι φακές, αλλά για μία φορά την εβδομάδα και δεν αντικαθιστούν σε καμία περίπτωση το κόκκινο κρέας σαν πηγή σιδήρου στον οργανισμό μας. Όσον αφορά τώρα, προσέξαμε αυτό που είπατε ότι όταν βράσεις κάτι ότι φεύγει η βιταμίνη C. Καταστρέφεται. Ισχύει για όλα δηλαδή, για όλες τις τροφές. Ναι. Για τη βιταμίνη C ισχύει για όλες τις τροφές, γιατί πάνω από 70 βαθμούς Κελσίου δεν επιβιώνει, επιβιώνει, δεν απορροφάται, καλά καταστρέφεται. Ο μόνος τρόπος είναι στην ουσία τα φρέσκα φρούτα και λαχανικά. Τα ομά. Θα τα ξαναλέω γιατί είναι πολύ σημαντική η βιταμίνη C, πιπεριές, ακτινίδια, φράουλες, πορτοκάλι, grapefruit, λεμόνι και πράσινα φυλλώδη λαχανικά, αλλά θα πρέπει να τα φάμε ομά. Τώρα, όσον αφορά τις μεγαλύτερες ηλικίες που φοβούνται περισσότερο και μπορεί να χρειαστεί να κάνουν και κάποιο εμβόλιο κατά της γρήπης. Υπάρχουν κάποιες τροφές που πρέπει να αποφύγουν ειδικά αυτές τις μέρες. Λόγω του εμβολίου και λόγω κάποιες πιθανής αλληλεπίδρασης της αλλεργίας. Δεν παρατηρούνται συχνά τέτοιες αλλεργίες και συνήθως τα άτομα που το κάνουν κάθε χρόνο γνωρίζουν και ποιες είναι ιδιαίτερες αλλεργίες που έχουν. Αλλά συνήθως εκείνες τις μέρες κοντά στο εμβόλιο, τις επόμενες 2-3 μέρες, καλό είναι να αποφύγουμε το ψάρι, το αυγό και ίσως κάποιους ξηρούς καρπούς. Τρώνε και πιο ελαφρά όμως μετά το εμβόλιο και όπως βέβαια, ούτως ή αλλιώς πρέπει να τρώμε ελαφρά. Εκεί που ο οργανισμός σου προσπαθεί να αντιμετωπίσει μια ίωση, δεν μπορείς να τον επιβαρύνεις το γαστρεντερικό του με μια βαριά τροφή, με μια πολύ λιπαρή τροφή ή με πολλά μπαχαρικά ή με πολλά τσιγαριστά, γιατί θα του προκαλέσεις εντονότερη δυσφορία και δυσκολία.